Κύριε Υπουργέ, τον περασμένο Δεκέμβρη η κυβέρνησή σας ψήφισε ένα νόμο για την επαγγελματική εκπαίδευση, ικανοποιώντας, όπως και παντού άλλωστε, τις απαιτήσεις του ΣΕΒ και των επιχειρηματικών ομίλων. Και έτσι ο νόμος αυτός, ο 4763, αυτός ήταν ο αριθμός που πήρε, ήρθε και πολλαπλασίασε τις αρνητικές συνέπειες στα μορφωτικά και εργασιακά δικαιώματα των σπουδαστών παντού, σε όλη την επαγγελματική εκπαίδευση. Ειδικότερα τώρα, αυτός ο νόμος, από την πρώτη στιγμή, προκάλεσε και δικαίως ένα κύμα διαμαρτυριών και αγωνιστικών δράσεων από τους μαθητές των επαγγελματικών σχολών του ΟΑΕΔ σε όλη τη χώρα. Ένα κύμα που όλο και φουσκώνει. Το είδαμε και την προηγούμενη Παρασκευή με αγωνιστικές κινητοποιήσεις σε όλη την Ελλάδα. Τι είναι όμως αυτό που οδηγεί 8.000 περίπου μαθητές των επαγγελματικών σχολών του ΟΑΕΔ δικαιολογημένα, λέμε εμείς, και να αγανακτούν και να αγωνίζονται? Μα το ότι αυτός ο νέος νόμος που ψηφίσατε υποβιβάζει το πτυχίο και τις σχολές τους από το επίπεδο 4 στο επίπεδο 3, ενώ προσθέτει και ένα ακόμα εμπόδιο στις σπουδές τους, καθώς για να λάβουν πλέον και αυτό το πτυχίο επίπεδου 3 είναι υποχρεωμένοι να δώσουν από πάνω και εξετάσεις πιστοποίησης στον Εθνικό Οργανισμό Πιστοποίησης Προσόντων και Επαγγελματικής Κατάρτισης. Σαν να μην έφτανε αυτό, όλα αυτά τα αρνητικά που νομοθέτησε η κυβέρνησή σας για τους μαθητές των επαγγελματικών σχολών, στον ίδιο νόμο ορίζεται ότι θα εφαρμοστούν και από φέτος, δηλαδή στη μέση της χρονιάς. Αλλάζετε τους όρους των σπουδών για αυτούς που ήδη φοιτούν. Παράλληλα, σύμφωνα και με καταγγελίες μαθητών, για όσους δεν πρόλαβαν να βρουν επιχείρηση για τη μαθητεία, δεν εξασφαλίζεται κανένα απολύτως εισόδημα, ενώ και ορισμένοι από αυτούς που είχαν ξεκινήσει παραμένουν απλήρωτοι για πολλούς μήνες, αν και οι συμβάσεις τους βρίσκονται σε αναστολή με απόφαση της κυβέρνησης. Σας ρωτάμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ρωτάμε την κυβέρνησή σας, τι μέτρα θα πάρετε ώστε να μην ισχύσει ο νέος νόμος υποβάθμισης του πτυχίου για τους μαθητές που ήδη φοιτούν στις επαγγελματικές σχολές του ΟΑΕΔ και να καταργηθεί βεβαίως η σχετική διάταξη, να εξασφαλιστεί εισόδημα για όλους τους μαθητές των επαγγελματικών σχολών του ΟΑΕΔ και να πληρωθούν άμεσα όσοι μαθητές με απόφαση της κυβέρνησης, όπως είπαμε, βρίσκονται σε αναστολή οι συμβάσεις τους, και τι μέτρα θα πάρετε ώστε να ανοίξουν όλες οι σχολές με ασφάλεια, να συντηρηθούν οι υποδομές τους, να εξυγχρονιστούν τα εργαστήριά τους, να αναβαθμιστούν, με δύο λόγια. Ευχαριστώ. Ο νόμος στον οποίο αναφέρεστε πράγματι ψηφίστηκε πρόσφατα τη Βουλή και καθιέρωσε το Εθνικό Σύστημα Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης, που μέχρι πρότινος δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε και πλέον αναπτύσσεται σε 3 διακριτά επίπεδα του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων, επίπεδα 3, 4 και 5. Για πρώτη φορά λοιπόν, με νόμο τα επίπεδα είναι καθορισμένα, διακριτά, και τα προσόντα που πιστοποιούν εντάσσονται στο Εθνικό Πλαίσιο Προσόντων σε αντιστοιχεία με το Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Προσόντων. Στο σύστημα αυτό, οι επαγγελματικές σχολές του ΟΑΕΔ εντάχθηκαν στο επίπεδο 3 του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει ότι οι απόφοιτοι αυτών των σχολών θα μπορούν να δώσουν εξετάσεις πιστοποίησης που διοργανώνει η Εθνική μας Αρχή, ο ΕΟΠΕΠ, και θα έχουν πλέον έναν πιστοποιημένο τίτλο σπουδών. Ένα πιστοποιημένο τίτλο σπουδών με θέση στο Εθνικό και στο Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Προσόντων, που θα τους επιτρέπει πλέον να εργαστούν οπουδήποτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση με έναν αναγνωρισμένο επίπεδο προσόντων. Να μπορούν να συνεχίσουν την κατάρτισή τους σε ένα ΙΕΚ ή και περαιτέρω τις σπουδές τους, ακόμα και σε ένα πανεπιστήμιο, εάν αξιοποιηθεί η δυνατότητα που έχει δώσει ο νόμος. Άρα, εν ολίγης, οι απόφοιτοι των ΕΠΑΣ θα έχουν αναγνωρισμένο τίτλο με αντίκρισμα στην αγορά εργασίας και με προοπτικές. Θυμίζω, κύριε Δελή, ότι ήδη από το 1952, οπότε και ιδρύθηκαν οι πρώτες επαγγελματικές σχολές, αλλά και με τους διαδοχικούς νόμους, διατάγματα και διοικητικές πράξεις, που προσδιορίσαν τα χαρακτηριστικά τους, οι σχολές αυτές πάντοτε κατατάσσονταν στη δευτεροβάθμια μεταγυμνασιακή εκπαίδευση, ουδέποτε όμως αντιστοιχήθηκε το πτυχίο τους με απολυτήριο λυκείου επίπεδου προσόντων 4. Στο νόμο 4186 του 2013, όπου αναφέρθηκαν όλοι οι τίτλοι προσόντων, δεν γίνεται καμία αναφορά σε επίπεδο 4 για τις ΕΠΑΣ μαθητείες του ΟΑΕΔ. Η μόνη αναφορά σε επίπεδο 4 γίνεται στην έκθεση αντιστοίχησης του ΕΟΠΕΠ του 2016,
Θυμίζω ότι ο ΠΕΠ είναι ο Εθνικός Φορέας Ανάπτυξης και Λειτουργίας του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων, αλλά δεν αποτελεί νομοθετικό δεσμευτικό κείμενο και η έκθεση δεν τα προτείνει ως ισότιμα με το Λύκειο, καθότι διαφοροποιούνται ως προς εκπαιδευτικές διεξόδους, τη διάρκεια των σπουδών, το εκπαιδευτικό περιεχόμενο. Αυτή η συνεχής εξαίρεση των ΕΠΑΣ από όλες τις εκπαιδευτικές μεταρρυθμίσεις δημιούργησε στρεβλώσεις, ψευδή διλήμματα και αποτέλεσε και χρόνιο αντικείμενο μικροπολιτικής εκμετάλλευσης. Η προηγούμενη κυβέρνηση δεν προχώρησε στη θεσμοθέτηση του Εθνικού Πλαισίου Προσόντων και ειδικότερα μάλιστα για τις επαγγελματικές σχολές του ΟΑΕΔ, η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας το 2016 είχε αποφασίσει την πάυση λειτουργίας τους από το Σεπτέμβριο του 2017. Εν συνεχεία δόθηκε μια παράταση ζωής μέχρι το Σεπτέμβριο του 2020. Άρα λοιπόν, κύριε συνάδελφε, όχι μόνο δεν υποβαθμίσαμε τις ΕΠΑΣ του ΟΑΕΔ και τις σπουδές τους, αλλά τις διασώσαμε, τις ξαναφέραμε στη ζωή, τις αναβαθμίσαμε, παρέχοντας από φύσεις τους πραγματικές λύσεις και προοπτικές. Θα επανέλθω εν συνεχεία στη δευτερολογία μου και στα ζητήματα τα επιμέρους που θίγεται στην ερώτησή σας. Ασφαλώς, κυρία Υπουργέ, και έχετε λάβει κι εσείς μια επιστολή, επιστολή διαμαρτυρίας λέγεται, η οποία έχει σταλεί στο Υπουργείο με ημερομηνία 5 Τρίτου του 2021 από συλλόγους 19 επαγγελματικών σχολών του ΟΕΔ. Ξέρετε, σας άκουσα με πάρα πολύ προσοχή και περίμενα ειλικρινά, είχα μια κρυφή ελπίδα ότι θα πείτε κάτι για να μπει μια, γιατί δεν μπήκε στο νόμο, να υπάρξει μια μεταβατική διάταξη έτσι ώστε να μην εφαρμοστεί αυτός ο νόμος στους σπουδαστές, τα παιδιά εκείνα που φοιτούν τώρα στον ΟΑΕΔ και που μπήκανε βεβαίως, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, με ένα άλλο καθεστώς. Και ξαφνικά στη μέση της φοίτησής τους αλλάζεται τους όρους φοίτησης, να το πω έτσι. Είναι πέρα για πέρα άδικο, θα περίμενα τουλάχιστον αυτό. Και νομίζω ότι, αν άκουσα καλά, την προηγούμενη Παρασκευή, σε τηλεοπτική εκπομπή τον διοικητή του ΟΑΕΔ, να αναφέρει ότι εξετάζεται αυτό το ενδεχόμενο μιας μεταβατικής ρύθμισης για το σχετικό ζήτημα. Εντάξει, μπορείτε να συνεννοηθείτε τα δύο Υπουργεία που είναι συναρμόδια, το Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Εργασίας. Τώρα, σχετικά με το επίπεδο 3 και με το επίπεδο 4 και με το ότι, όπως είπατε, ουδέποτε αυτές οι σχολές είχαν ισοτιμηθεί, να το πω έτσι, με τη δευτεροβάθμια ηλικιακή εκπαίδευση. Είναι πέρα για πέρα ανακριβές αυτό που είπατε, κυρία Υπουργέ. Καθώς, και θα σας το αποδείξω, καθώς η λειτουργία των επαγγελματικών σχολών μαθητείας βασιζότανε στο νόμο, μέχρι τώρα βασιζότανε στο νόμο 3475 του 2006. Με βάση λοιπόν αυτόν τον νόμο, οι επαγγελματικές αυτές σχολές του ΟΑΕΔ παρήχαν μεν πτυχία ειδικότητας επιπέδου 3, ναι, αυτά όμως τα πτυχία είχαν ισοτιμία, είχαν αντιστοιχεία με τα πτυχία των επαγγελματικών λυκείων, καθώς η φοίτηση ήταν εντός του κύκλου της ανώτερης δευτεροβάθμιας επαγγελματικής εκπαίδευσης. Ήταν στον ίδιο κύκλο. Αυτή ακριβώς η ισοτιμία, κυρία Υπουργέ, ήταν που οδήγησε τον Εθνικό Οργανισμό Πιστοποίησης Προσόντων το 2014, νομίζω, και όχι το 2016 που είπατε, να αποφασίσει να κατατάξει τα πτυχία των επαγγελματικών σχολών στο επίπεδο 4 του νέου Εθνικού Πλαισίου Προσόντων. Μια ενέργεια, μάλιστα, η οποία εγκρίθηκε και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και εντάχθηκε, μάλιστα, και στο Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Προσόντων. Εσείς, με τον νόμο που ψηφίσατε το Δεκέμβρη, τους τίτλους που πια δεν θα είναι πτυχία, θα λέγονται απλώς βεβαιώσεις, τους υποβιβάζετε ξανά στο επίπεδο 3 των μεταγυμνασιακών σχολών επαγγελματικής κατάρτισης και αυτό το λέτε ότι τους δίνετε ζωή και ότι τους ανανεώνετε και όχι μόνο, αλλά και τους αναβαθμίζετε. Μάλιστα, αυτόν τον υποβιβασμό, αυτήν την υποβάθμιση από το 4 στο 3, δεν είναι τυχαίο ότι το ξεχωρίσατε στο νόμο, στις τοποθετήσεις σας τότε εδώ στη Βουλή, όχι βέβαια μόνο για τις επαγγελματικές σχολές του ΟΕΔ, αλλά για το επίπεδο 3. Στο επίπεδο 3 ανήκουν όλες οι επαγγελματικές σχολές κατάρτισης. Υπάρχει όμως και συνέχεια, κύριε Πρόεδρε, και έχει πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω αφορά δεκάδες χιλιάδες παιδιά, παιδιά φτωχών λαϊκών οικογενειών, και θα ζητούσα μια μικρή ανοχή για αυτά που θα πω. Ένα-δυο λεπτά.
Από το Υπουργείο Παιδείας, λοιπόν, αποστέλλεται μία εφαρμοστική εγκύκλειος πριν από λίγες εβδομάδες από τη Γενική Γραμματεία Επαγγελματικής Εκπαίδευσης, συγκεκριμένα, κατάρτισης και διαβίου μάθησης, σε όλα τα ΙΕΚ σχετικά με τις εγγραφές των σπουδαστών σε αυτά, όπου σε αυτήν την εγκύκλειο αναφέρεται ότι οι απόφοιτοι των επαγγελματικών σχολών από εδώ και πέρα δεν μπορούν να εγγραφούν ή να καταταχθούν σε μετέπειτα εξάμηνο σπουδών των ΙΕΚ, των Ινστιτούτων Επαγγελματικής Κατάρτισης. Καθώς με τον πρόσφατο νόμο, και πράγματι έτσι είναι, με τον νόμο του Δεκέμβρη δηλαδή, καταργήθηκε το άρθρο 12 του προηγούμενου νόμου, του 3475, το οποίο τους παρήχε τη δυνατότητα και να λάβουν άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, ασφαλώς δεν θα την πάρουν τώρα με αυτόν τον νόμο, αλλά κυρίως να εγγράφονται και στα ΙΕΚ. Αυτή η δυνατότητα μάλιστα εγγραφής στα ΙΕΚ που είχαν αυτοί οι σπουδαστές των επαγγελματικών σχολών του ΟΕΔ, που υπήρχε ως τώρα δηλαδή, καταργείται και μάλιστα καταργείται και αναδρομικά για όλους όσους πήραν πτυχίο από τις ΕΠΑΣ του ΟΕΔ από το 2008 και μετά. Ο αριθμός τους είναι πολύ μεγάλος. Μιλάμε για 80.000 συνολικά ανθρώπους, νέους ανθρώπους, οι οποίοι ξαφνικά βλέπουν μπροστά τους να φράζεται ο δρόμος, εάν θέλουν και όσοι θέλουν, να πάνε στα ΙΕΚ. Πού μπορεί να οδηγούν αυτές οι ρυθμίσεις, νομίζω ότι εύκολα το καταλαβαίνετε. Κατευθείαν στη συρρήκνωση των επαγγελματικών σχολών του ΟΑΕΔ, από την ώρα που υποβαθμίζεται το πτυχίο τους, από την ώρα που γίνονται όλα αυτά, από την ώρα που κλείνει ο δρόμος και για τα ΙΕΚ, τότε καταλαβαίνετε ότι δεν έχουν και πολύ μέλλον αυτές οι σχολές. Εν πάση περιπτώσει, με αυτά και με αυτά, και θα κλείσω τώρα πραγματικά, κύριε Πρόεδρε, η κυβέρνηση αποδεικνύει ότι βρίσκεται πάρα πολύ μακριά από τις πραγματικές ανάγκες των μαθητών. Αντί να φροντίσετε να λειτουργούν οι σχολές με όλα τα μέτρα ασφάλειας τώρα, σε αυτήν την κατάσταση που βρισκόμαστε, αντί να φροντίσετε να εξυγχρονίσετε την υλικοτεχνική τους υποδομή, να έχουν εξοπλισμό κατάλληλο, σύγχρονο, να έχουν μόνιμους καθηγητές, εσείς περνάτε ένα νόμο για την επαγγελματική εκπαίδευση, νόμο κόλαφο για τα δικαιώματα των εργαζομένων και κυρίως των μαθητών και των σπουδαστών σε αυτές, ικανοποιώντας, όπως είπαμε, γιατί αυτή είναι η πολιτική σας, την απέτηση του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων και όλων των μεγάλων επιχειρηματιών για φθηνό, ευέλικτο, φρέσκο και νεανικό εργατικό δυναμικό. Θα περιμένουμε στη δευτερολογία σας να πείτε έστω κάτι για να τροποποιηθεί αυτή η διάταξη που εφαρμόζεται από φέτος σε αυτούς τους, σε αυτά τα παιδιά και των οποίων, οι οποίοι κάνουν νέα επιλογή. Ξέρετε, όταν κάνουν την επιλογή αυτή που είναι στο πρώτο και στο δεύτερο έτος, δεν ξέραν ότι θα έρθει αυτός ο νόμος. Ωραία. Εάν το ξέρανε, μπορεί να μην την κάνανε.